Τούτον κάμε. Το διπλανό. Πάνω. Με το πιάει τσίνο, με το πιάει. Είμαστε μαλακά ρε. Ένα σιωπέσει ρε μαλακά, τσίνο ήταν να... Ρε να σιωπήσει ρε. Τσίνο έπρε... Όχι μπράβ. Θα είναι 100 σφαίρες. Δε, ας κάνουμε λίγο show. Δε. Α. Επέλε, έπια δυο άτομα αντάουν ταυτόχρονα. Αλλού πες, έρχεσαι πάνω. Όχι, είδαμε. One shot. Με πες να μην. Να πεις όλο καλό. Κόμπονι. Μαλάκα, να πούτος έκαμα. Серьезно. Να πούτος έκαμα. Sit down ρε. Φίλε, ήταν ομάδα του είναι και όσους τέσσερις. Ωραία. Του κάτω σου. Ναι, από κάτω μου ακριβώς. Δεξιά, από κάτω μου ακριβώς. Ωραίο, τον έκαψες. Τι έκαψες, ωραίο. Did you get my break? Εσύ μας. Θα πάνε και άτομα. Διάνε και άτομα, είσαι στο τσιο. Δεν βλέπω κάτι. Ποιος το είδε? Πάμε, είδα. Έφα την μπαλού ρε μάλακα, έφα την μπαλού. Ναι, από μπαλού που είναι φάση. Μπαλού. Τάρκα, πού είσαι? Πάμε ρε. Έφαγα έναν. Είναι ακόμη ένας πάνω. Πού πάνω ρε? Down. Δύο. Τον έφαγα. Παίζουν με μπαλού ρε. Πού υψηλή που σε παίζουν. Δεν είναι που Τους υψηλή. είμαστε ψηλή ρε. Δεν χτύπημα άτομα, είμαστε ψηλή τώρα. Να πας από πίσω της όμως. Αυτά εννοώ. Μας έρχεσαι. Χέσαν, πάνε αριστερά προς hospital. Πάνε hospital. Έρχεται πύραυλος, εμπάτε μέσα. Τα πήρα βλόγο ρε. Εσύ το τηλεάζει, συνομμένος. Τώρα ακούσεις τώρα. Ποιος το έβαλε? Ούτε που τα δω με δω δε. Ρε μα πότε ρε, είναι το πουλί που με... Ρε, ήρθε το πουλί εδώ και πάμε και γίνει καντάμουν ρε. Γεια.
Φίλε, ορκίζομαι σου ήρθε το πολύ. Μην μπήκαρε. Μπείτε μέσα! Μην παίζεις κάτω ρε καθυστερημένε. Δεν έχω άρμα. Τι σχέση είναι. Έλα, άνοιξε άρμα. Ω,